Γεια σας παιδιά, Σάξ εδώ και σήμερα λοιπόν με αυτά τα τελευταία βιντεάκια, τα δύο που έχω ανεβάσει για τα PC builds, έχω δει ότι έχουν πάρα πολύ απήχηση σε αυτό το content, οπότε σας έφερα άλλο ένα πισάκι το οποίο θα έχει ένα χαλαρό λίγο edit φωτογραφίας, λίγο χαλαρή ζωγραφική, να σου το πω, σε Photoshop κτλ. Οπότε θα κάνουμε ένα χαλαρό PC build και είχε κάποια πράγματα το παιδί, είχε ειδικά τα γραφικών και το τροφοδοτικό. Και τα έξτρα πράγματα που πήρε είναι περίπου 400 ευρώ πάνω κάτω, οπότε θα το χτίσουμε ένα χαλαρό πισάκι. Και λοιπόν τα πράγματα που θα χρησιμοποιήσουμε είναι ένας σκληρός δίσκος της Western Digital, 1 TB, ο πιο κλασικός που έχουν περισσότεροι. Είναι, από RAM έχουμε 16 GB DDR4 RIP-JOS συγχρονισμένες στα 3200 MHz. Έχουμε πάρει επίσης έναν M2 SSD που είναι πάρα πολύ φθηνή. Είναι πιο φθηνή και από SSD, οπότε γι' αυτό τον επιλέξαμε κιόλας και άμα θέλει να στραφεί αργότερα σε έναν M2 NVMe έχει θύρο, οπότε είναι ελεύθερος. Στη συνέχεια έχουμε τον Ryzen 3 3200G. Είναι της τρίτης γενιάς. Αργότερα έχουμε μία μητρική, είναι της MSI, η A Pro αν θυμάμαι καλά, A Pro Max, που είναι για Ryzen σε Zen 2 chipset, που μπαίνουν οι τρίτης γενιές επεξεργαστές. Έχει πάρα πολλές επιλογές για να τοποθετήσετε πάνω μία RAM ή 2 ή παραπάνω, έχει μέχρι 4 slots και έχει πάρα πολλά MHz που υποστηρίζει. Για μία καταγραφικών έχουμε μία RX 570, είναι πάρα πολύ τιμή για τα λεφτά της παιδιά και δίνει πολύ καλό gaming. Δίνει πάρα πολύ καλό gaming και είναι πάρα πολύ καλή, είναι και overclock το θυμάμαι. Είναι overclock 8 GB, απλώς θέλει πολύ τροφοδοσία, αυτό είναι το θέμα. Και στη συνέχεια έχουμε ένα τροφοδοτικό, ένα power supply, το οποίο είναι από την Corsair, το RM750X. Είναι full overkill για αυτό που θέλουμε. Απλώς άμα θέλετε το παιδί να κάνει μια μελλοντική αναβάθμιση, θα μπορέσει άνετα πάνω στο τροφοδοτικό να στηριχθεί και να κάνει ό,τι αναβάθμιση θέλει. Όλες τις τιμές εδώ πέρα που βασίζονται κάτω στην περιγραφή είναι μία στις εργάσιμες από εκεί που τα πήραμε και είναι αυξημένες οι τιμές τους λόγω επειδή είναι διαθέσιμο από αυτά τα καταστήματα που το πήραμε. Και είναι πιο ακριβές και λόγω κορονοϊού που αγοράζουν ίσως περισσότερα καταστήματα, δεν έχουν κάποια περισσότερα stock και ψάξαμε και ήταν λίγο πιο τσιμπημένες, αναγκαστήκαμε και πήραμε. Οπότε θα αρχίσουμε σιγά σιγά να κάνουμε το PC build, χαλαρά, ήρεμα, δεν μας νοιάζει κανείς και θα το κάνουμε και σωστά και πολύ όμορφο. Οπότε πάμε στο PC build. Ωραία, θα ξεκινήσουμε από τη μητρική και τον επεξεργαστή. Η μητρική, παιδιά, εγώ χρησιμοποιώ την A Pro MSI για Intel γενιά, όπως έχει και στο τελευταίο μου βίντεο που τα δείχνω όλα πώς γίνονται. Είναι πάρα πολύ καλή, απλώς το μόνο θέμα που έχει είναι ότι δεν έχει πάρα πολλές θύρες USB που εγώ χρησιμοποιώ αρκετά. Βάζω γενικά αρκετά περιφερειακά έτσι και βλακιούλες. Μόνο αυτό με χάλασε, αλλά γενικά πάρα πολύ εύκολη στη χρήση, τα BIOS εγώ εύκολα, τίποτα άλλο, τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Τώρα θα ανοίξουμε από το σοκολάτι μας. Βάζουμε τη μητρική. Ωραία, ανοίγουμε και τον επεξεργαστή, το Ryzen 3 3200G που έχει πάρα πολύ καλά ενσωματωμένα γραφικά πάνω, νομίζω είναι Vega 8. Οπότε ανοίγουμε. Αφήσουμε λίγο τη μητρική στην άκρη. Έχουμε και χαρτάκι την AMD, νομίζω είναι... μας δίνει παραπάνω λεπτομέρειες τι χρησιμοποιεί κτλ. Η ψύκτρα. Πολύ τιμή, παιδιά, για τρίτη γενιά ειδικά. Γι' αυτό το χαλό πράγμα που θέλουμε να κάνουμε δεν είναι τίποτα. Οπότε τίποτα περισσότερο δεν θέλουμε, τίποτα λιγότερο. Βάζουμε το Ryzen. Αυτό ήταν. Να κουμπάμε, το πιστές του. Κλείνουμε το τσιτεράκι, τέλειωσε. Αυτό ήταν. Έχουμε και ένα αυτοκολλητάκι εδώ πέρα. Αν θέλουμε να γίνουμε λίγο κάγκουρος του κουλάμε κάπου. Του κουλάμε. Έχει και οδηγίες AMD, αλλά δεν νομίζω, παιδιά. Το βάζετε πανεύκολα. Έχει άπειρα tutorial στο YouTube να παρακολουθήσετε να το κάνετε πανεύκολα. Και δεν είναι τίποτα δυσκολία στο να φτιάξετε ένα PC. Θα συνεχίσουμε στις RAM, RIP-JOS DDR4 16 GB
€80, RAM, DDR4, 16GB, 3200 MHz, συγχρονισμένες Rip Jaws της G-Skill πανέμορφες. Είναι γενικά πολύ φθηνές οι τιμές τους. Μπαίνουμε το slots εδώ πέρα. Ανοίγουμε τα άλλα slots. Έχει πάνω στη μητρική της ενδείξεις που μπαίνουν οι σωστές RAM, που γίνεται καλά το dual channel, οπότε τις τοποθετούμε και άμα δεν έχει πάνω στη μητρική, έχει παιδιά στο manual, μην ανησυχείτε, σίγουρα κάπου είναι. Πάντα το βάζουνε, δεν γίνεται να μην λέγει κάπου, οπότε ψάξτε και τα βρείτε και μην αγχώνεστε, είναι πανεύκολο. Θέλουμε να βάλουμε τον M2 SSD μας. Τώρα θα βάλουμε τον M2 SSD. Καταρχάς είδαμε τις διαστάσεις του και είδαμε ότι είναι μικρότερος. Οπότε το βάζουμε στη κατάλληλη τρύπα μέρος που είναι πάνω στη μητρική. Απλώς τον τοποθετείς μέσα σιγά σιγά. Να, αυτό ήταν. Απλώς έχει αυτή την κλίση που έρχεται προς τα πάνω για να βάλεις τη βιδούλα και σε μια χαρά. Λοιπόν, η βιδούλα είναι εδώ. Θα βάλω όλο. Και την τοποθετούμε. Ποτέ δεν σφίγγουμε πάρα πολύ, ίσα ίσα νιώθουμε αντίσταση. Αυτό είναι το θέμα πάντα. Και αυτό είναι να το τοποθετούμε και μέσα στη μητρική. Το θέμα δεν είναι να το σφίξουμε πάρα πολύ, γιατί κάποιες φορές μπορεί και να μην ανοίγει κιόλας. Το να αφήνουμε στην άκρη και είμαστε έτοιμοι να φέρουμε την ψύχρα μας. Εγώ έχω μόνο ένα παράπονο στους Ryzen, τώρα δεν θυμάμαι αν γίνεται στους Intel, ότι δηλαδή βάζεις το logo από την εταιρεία που έχεις πάνω την ψύχρα σου, AMD, αλλά ρε φίλε είναι στα πλάγια και είναι πολύ κακό ρε φίλε αυτό. Αυτό πρέπει να γίνει μια αλλαγή εδώ πέρα. Αυτό εμένα με ενοχλεί. Βάζουμε το ανεμιστηράκι στη θύρα. Μπήκε. Εντάξει, τώρα αυτό το καλώδιο δεν έχουμε θέμα εμείς. Δεν μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή καλώδιο, απλώς θέλουμε μόνο να το τοποθετήσουμε. Οπότε νομίζω τα έχουμε βάλει όλα μια χαρά. Και είμαστε έτοιμοι να το τοποθετήσουμε μέσα στο κουτί μας. Το κουτί που θα χρησιμοποιήσουμε για το PC Build είναι της Corning, το Stronghold νομίζω το White, θα το έχω και κάτω στην περιγραφή. Πάνε στην κουτάκι και λέει ότι έχει tempered glass. Λέει ότι είχε γυαλάκι παιδιά, για 60€ με τα μεταφορικά κουτί άσπρο χρώματος που είναι και πιο ακριβώς σαν χρώμα και καλά, γιατί είναι πιο καλό στον καταναλωτή. Παιδιά είναι πανφτηνό και τώρα θα δούμε και για χώρο για cable management, γιατί εγώ δεν έχω ξαναδουλέψει σε τέτοιο κουτί. Οπότε τα βγάζουμε σιγά σιγά και βλέπουμε. Προσπάθησα να αποφύγω το cable management και από πού περνούσαν τα καλώδια για να μην κουράσω περισσότερο το βίντεο. Ίσως βγήκε ένα μικρό, κατανοητό και πιο εύκολο βιντεάκι τα πρώτα. Και επίσης ευχαριστώ πάρα πολύ για τις 4.300 κάτι προβολές που είναι τώρα. Το πρώτο βιντεάκι με το PC Build, το δεύτερο 500 νομίζω 40 κάτι αυτή τη στιγμή. Και ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το response που δίνετε και στα comments και μου στέλνετε και μηνύματα στο Instagram. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αυτά. Τα λέμε στο επόμενο PC Build. Γεια σας.